Μάγκες, στο σημερινό βίντεο θα παίξουμε Grow Garden και συγκεκριμένα θα σας δείξω τον κήπο μου. Πάμε αρχικά πρώτα να τσεκάρουμε το seed shop. Πως έχει κάτι καλό, μπαμπούβρακες, δεν βλέπουμε κάτι. Τα άλλα δεν είναι καλά και πάμε στο Garden τώρα. Είμαι στο private server, δεν έχουμε άλλους. Λοιπόν, ξεκινάμε δυναμικά με αυτό το πολύ μεγάλο beanstalk που έχω. Το έχω χτίσει, είναι το πρώτο μου beanstalk ever. Έχουμε δύο τεράστια κρυσόθωρν, το ένα και το δεύτερο, τα βλέπετε έτσι και έτσι. Έχω κάνει expand το garden για να μπορώ να χτίσω και άλλα περισσότερα. Το mango seed. Εδώ πέρα χτίσα ένα loquat. Θα γίνει μεγαλύτερο. Εδώ πέρα ένα pepper seed. Mushroom τελικά, γενικά mushroom seeds και τέτοια. Εδώ πέρα έχουμε κάτι χρωματιστά. Έχουμε εδώ πέρα διάφορα πράγματα, mushrooms, πάρα πολλά mushrooms. Έχουμε ένα τεράστιο coconut, το τεράστιο beanstalk, και άλλα χρωματιστά mushrooms, cactus, loquat. Τα loquat είναι το αγαπημένο μου, δεν ξέρω γιατί μου αρέσει πάρα πολύ, είναι ένα loquat, pepper seed. Τα μπαμπού θέλω να τα βγάλω και αυτά θα κάνω σε ένα άλλο βίντεο. Με κάνει πολύ μπερδεμένος και πως μου έχω παντού πράγματα. Και αυτό εδώ πέρα είναι πάρα πολύ, το Brussels Sprout είναι πάρα πολύ σπάνιο. Δεν υπάρχει πλέον. Το mango seed είναι εκεί, dragon fruit έχω. Το είναι prickly pear. Κάπου εδώ πέρα μάγκες, θυμάμαι ότι είχα ένα dragon fruit. Ίσως να το δω. Δεν το βρίσκω. Δεν το κρίσαμε τώρα. Ναι, και πάλι λέγοντας και αυτό είναι το βίντεο. Άμα θέλετε να κάνω part 2 που θα δείξω στον garden μου, κάντε μια εγγραφή, ένα like στο βίντεο και ένα follow στο TikTok και στο Twitch και τα λέμε, bye!